Μπροστά σας έχετε το Καρθιμέρα να μιλάει μετά από πάρα πολύ καιρό, περίπου 1,5 χρόνο, και γι' αυτό πρέπει να μιλήσουμε, ρε μάγκες. Γιατί δεν ανεβάζω βίντεο, που έχω εξαφανιστεί, γιατί δεν ανεβάζω τόσο συχνά όσο παλιά. Ήρθε η ώρα, όλα θα τα πούμε εδώ πέρα. Σας χρωστάω ένα βουνό του Τζαμάλ επίσης, το part 2, που πότε θα ανεβεί, το αναθεματισμένο είναι σαν το Comment Song 7 του 2J. Εντάξει, αυτό ξέρουμε ότι δεν θα βγει ποτέ, αλλά το βουνό του Τζαμάλ μπορεί να βγει, λέω εγώ, το 2025, και μάλλον είναι η πιθανή ημερομηνία, γιατί και στη μόδα είναι τον τελευταίο καιρό να αργούν κάποια πράγματα στο ίντερνετ. Λοιπόν, μάγκες μου, πρέπει να μιλήσουμε. Τι θα πούμε? 1,5 χρόνο, 18 Μαΐου 2023, αν δεν κάνω λάθος. Το τελευταίο βίντεο που μιλούσα βασικά, ήταν με το FC Mobile, το derby του Manchester. Είχα ανεβάσει και άλλα βίντεο, αλλά δεν μιλούσα, και άλλα shorts που, αν δεν θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι, νομίζω δεν μιλούσα. Ήταν το Unlock Moe και εκείνο με το σκυλί. Ναι. Λοιπόν, επίσης έχουμε σχολείο. Ναι, δεν έχω τελειώσει το σχολείο ακόμα, δυστυχώς. Έχω σχολείο, έχω φροντιστήρια, έχω μπάσκετ, έχω γενικά υποχρεώσεις, και έχω και κάποιες συγκεκριμένες δουλειές. Δηλαδή δεν έχω τόσο χρόνο να ανεβάζω. Και το καλοκαίρι που είχα χρόνο, ανέβαζα, αλλά πολύ λίγο. Λογικά. Και τώρα σας ανεβάζω αυτό το βίντεο για να ξέρετε τι γίνεται. Γιατί κάποιοι φαν που είναι και φίλοι μου με ρωτάνε γιατί δεν ανεβάζω βίντεο. Τους έχω πει το συγκεκριμένο λόγο, και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο άλλο βίντεο που δεν ξέρω πότε θα είναι, δυστυχώς. Γεια σας μάγκες, γεια σας.